Αυτή είναι η βίλα του κοντού στα Λεχόνια. Ένα στοιχειωμένο αρχοντικό που σήμερα θα εξερευνήσω σπιθαμή προς σπιθαμή. Επίσης θα επισκεφτώ και τα μνήματα της οικογένειάς του μέσα στο παλαιό νεκροταφείο του Βόλου. Στόχοι μου είναι αρχικά να μάθουμε μαζί όλη την ιστορία γύρω από το περιβόητο αρχοντικό και να διαπιστώσουμε αν όντως είναι στοιχειωμένο. Καθώς θα προσπαθήσω να περάσω ένα ολόκληρο βράδυ μέσα. Κανόνας ένας και μοναδικός. Όχι ψεύτικα σκηνικά και απόλυτη ειλικρίνεια όπως πάντα άλλωστε. Το επιβλητικό αλλά σήμερα εγκατελελειμμένο αρχοντικό κοντού έχει μια τεράστια ιστορία, συνοδευόμενη από τον αστικό μύθο ότι στοιχιώνεται μετά τον θάνατο των παιδιών της οικογένειας. Ο θρύλος αναφέρει ότι τα παιδιά του δηλητηριάστηκαν από ένα νεκρό σαμιαμύθι που έπεσε στην κανάτα με το γάλα τους, με αποτέλεσμα να χαθούν 3 από τα 4 παιδιά της οικογένειας. Οι φήμες ωστόσο για το κακότυχο αρχοντικό φαίνεται ότι συνεχίστηκαν, καθώς αρκετές κακοδαιμονίες συνέβησαν και στις υπόλοιπες οικογένειες που κατοίκησαν εκεί. Το σπίτι βρίσκεται πάνω στο δρόμο και είναι χτισμένο από το 1900. Και το πρώτο πράγμα που έκανα ήταν να ψάξω είσοδο ώστε να μπω μέσα, καθώς ο Δήμος συχνά προχωρά σε κλείσιμο κτηρίων για διάφορους λόγους, όπως η αποφυγή επικινδυνότητας, η διασφάλιση της δημόσιας υγείας και ασφάλειας, καθώς και η προστασία της πολιτιστικής κληρονομιάς. Λοιπόν, η μόνη πιθανή είσοδο για να μπούμε μέσα είναι αυτή. Ευτυχώς που όλα είναι τα υπόλοιπα κλειστά με σιδεριές, με λουκέτα κλπ. Για να μην μπαίνει οποιοδήποτε και πάθει ζημιά, γιατί μέσα, παιδιά, το κτίριο δεν είναι καθόλου διατηρηταίο και ανά πάσα στιγμή μπορεί να γκρεμιστεί. Οπότε, μην αντιγράψει κανείς αυτή την κίνηση που κάνω τώρα. Πραγματικά θα θυμώσω. Μην το κάνετε. Απαγορεύεται. Τέρμα. Ένα πραγματικό γιαπί αντίκρισα με το που εισήλθα από το υπόγειο, χωρίς να είμαι σίγουρος ως εκείνη τη στιγμή αν θα μπορούσα να μπω μέσα στο σπίτι. Φυσικά έχουμε πάρει κάποια πράγματα απαραίτητα που θα χρησιμοποιήσουμε κατά την εξερεύνησή μας στο κτίριο. Sleepy bag για να κοιμηθώ, φακουδάκι, γαντάκια, τα οποία θα φορέσω κιόλας. Κράνος για να προφυλακτώ από κάτι που μπορεί να πέσει στο κεφάλι μου ή να καταρρεύσει κάποιος τοίχος. Είμαι λίγο σαν τον Bobo Master, αλλά δεν πειράζει. Και φυσικά σφυρίχτρες για να φωνάξω τον Πέτρο αν πάθω κάτι. Σίγουρα δεν είμαι σεισμολόγος, αρχαιολόγος ή δημοσιογράφος, αλλά προσέχω όσο περισσότερο μπορώ όπου πηγαίνω και ερευνώ εκ των προτέρων την περιοχή που θα επισκεφτώ. Φυσικά με δική μου ευθύνη. Λοιπόν, εδώ φαίνεται ότι είχαν κάτι σαν μικρή στάνη, λογικά που φιλοξενούσε κάποια πρόβατα, κάποια κατσικάκια, οτιδήποτε τέτοιο. Δείτε, είναι όλα διαλυμένα και μπαζωμένο το μέρος, όχι και τόσο παλιά. Δείτε, η λάσπη, έχει σανό κάτω, οπότε από αυτό κατάλαβα ότι ήταν κάποιο μαντράκι, κάποια στάνη μικρή. Και εδώ έχει κεράκια που πολύ πιθανόν να γίνονται κάποιες τελετές. Δεν εξηγεί τέλειος. Ξέρω εγώ. Άρχισα να ψάχνω τριγύρω για κάποιο πιθανό σημάδι ή έβριμα που θα με βοηθούσε να ξετυλίξω το κουβάρι με τα κεράκια. Αλλά μάταια. Εν τω μεταξύ, η αδρεναλίνη που νιώθεις όταν εξερευνείς ένα εγκατελειμμένο κτίριο είναι κάτι μοναδικό και τόσο έντονο. Είναι όλο γκρεμισμένο, παιδιά. Δείξε λίγο σκεπή. Ανά πάσα στιγμή μπορεί να πέσουν πάνω μας και να μας πλακώσουν. Ωραία, φίλε, πίστευτο. 12 του 1991. Ποιος ξέρει. Προχωρώντας λίγα μέτρα πιο κάτω στο τεράστιο αρχοντικό, για καλή μου τύχη. Λοιπόν, έχει ανοιχτή είσοδο από το πίσω μέρος και θα πάμε και στο υπόλοιπο μέρος. Ωστόσο, έχω full hype και όρεξη για αυτό που κάνω τώρα, γιατί από μικρό παιδί μου άρεσαν οι εξερευνήσεις και όταν έρχομαι σε ένα νέο μέρος με τόση ιστορία, νιώθω ένα ρίγος, ρε φιλέ. Οπότε, επειδή έχουμε την ευκαιρία, θα εξερευνήσουμε και το κάτω. Πρόσεχε εδώ όταν μπεις. Όχι. Πάμε. Και μετά από το παραλίγο ατύχημα από τα απομεινάρια της πόρτας, μεταφερθήκαμε στο 1941, όπου... Σε αυτό το σημείο να σας πω ότι εδώ πολύ πιθανόν να ήταν το υπόγειο όπου γίνονταν εκτελέσεις. Εδώ λένε ότι αυτές οι τρύπες είναι από σφαίρες, καθώς στην κατοχή αυτό φιλοξενούσε το αρχηγείο της Γκεστάπο. Και εδώ γινόντουσαν βασανιστήρια και εκτελέσεις. Παιδιά, εδώ πέρα έχουν χάσει πολύ τη ζωή τους. Νάτες οι σφαίρες, δείξε. Τις βλέπεις. Κοίτα πόσες είναι. Αυτό λέει τουλάχιστον ο μύθος, έτσι, και είδαμε και τις σφαίρες. Εδώ έχει καταρρεύσει το μεταξύ όλο. Και αν πατήσουμε στον πάνω όροφο, πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ για να μην βρεθούμε κάτω στα ξύλα και να μην χτυπήσουμε ή πάθουμε κάτι. Παιδιά, εδώ πέρα η σκεπή είναι με ξύλα και πάνω έχει πέτρες, δείτε. Είναι κάτι για να κρατάει, μάλλον φοβάσαι να περάσεις. Ωστόσο, αξίζει να σημειωθεί ότι οι Γκεστάπο όταν παράτησαν το αρχηγείο, σκότωσαν ακόμα και τους ιδιοκτήτες του σπιτιού που τους είχαν κρατήσει για υπηρέτες. Φανταστείτε πόσα άτομα έχουν χάσει τη ζωή τους εδώ μέσα. Το συγκεκριμένα πιθάρια φαίνεται πάλι ότι είναι κάτι σε στάνη, το βλέπεις. Ρίγος και δέος. Δείτε πόσο παλιά είναι η πόρτα. Και έλεγα γιατί δεν την κλείδωσαν αυτή.
επειδή δεν κλειδώνει. Θέλω να τα εξερευνήσω όλα. Φαντάζεσαι να βρούμε κανένα γερμανικό φυλάδιο ή τέλος πάντων που κάνα κρυφό σχέδιο κάτι. Νομίζω ήρθε η ώρα να περάσουμε στον επόμενο όροφο. Επίσης πρέπει να κάνουμε πάρα πολύ ησυχία γιατί δίπλα έχει κατοικήσιμα σπίτια και δεν θέλουμε φυσικά και να τους ενοχλήσουμε και φυσικά να έρθει και η αστυνομία. Ωρε φίλε! Αυτή η σκάλα δύσκολα είναι. Το κτίριο είναι από τα πιο χαρακτηριστικότερα δείγματα του νεοκλασικισμού και περιλαμβάνει ημιυπόγειο, ισόγειο, πρώτο όροφο και σοφίτα. Η πλατιά είσοδος οδηγεί με σκάλα στους ορόφους και ανατολικά της εισόδου βρίσκονται η σάλα, η κουζίνα και η τουαλέτα, ενώ δυτικά υπάρχουν αντίστοιχοι χώροι. Το σπίτι άλλαζε χέρια συνέχεια μέχρι το 1960, όπου το αγόρασε ο εργολάβος Κουτσιδάκης και κατά την επισκευή του χρησιμοποίησε υλικά κατώτερης ποιότητας. Συγκεκριμένα στο σοβά χρησιμοποίησε υπολείμματα σετιλίνης αντί για ασβέστη, με αποτέλεσμα οι άριστα επιμιλημένες τοιχογραφίες να καταστραφούν. Και πολύ πιθανόν η σημερινή του κατάσταση να οφείλεται στα υλικά, εκτός από τη λαιλασία και το χρόνο που έχουν μεσολαβήσει. Έπειτα από 3 χρόνια, ο ίδιος αρρώστησε, πέθανε και το σπίτι πουλήθηκε και πάλι. Και κάποια κομμάτια της δίνουν μάχη να κρατηθούν, ενώ η μούχλα και η σκόνη είναι παντού γύρω. Το έχουν παραβιάσει ήδη, αν δείτε εδώ πέρα, έχουν διαλύσει τη σιδεροκατασκευή που έχει φτιάξει ο Δήμος, για να μην μπαίνει ο κόσμος, και πάμε να μπούμε στο πρώτο δωμάτιο. Αυτή είναι η κουζίνα. Το πάτωμα έχει full τρύπες και θέλει πάρα πολύ προσοχή, γιατί όπως ξαναείπα, από στιγμή προς στιγμή μπορεί να καταρρεύσει και να βρεθούμε κάτω. Πέτρο, κάθεσαι εσύ εκεί. Εκεί πέρα ήταν κάτι σε ψισταριά, όπως βλέπουμε. Από πάνω έμπαινε το φουγάρο. Είναι όλα διαλυμένα και παρατημένα. Αλλά η αρχιτεκτονική του δεν μοιάζει με κανένα άλλο σπίτι που έχω μπει. Είτε στο Βόλο, είτε στην Αθήνα, είτε ακόμη και στην Ξάνθη. Απίστευτο. Πριν χρόνια μάλιστα είχαν αρχίσει οι διαδικασίες για να το κάνουν κάτι σαν πολιτιστικό κέντρο, αλλά όπως βλέπετε έμειναν στις διαδικασίες. Ελλάδα είσαι. Εδώ κι αν θέλει προσοχή, καθώς είναι το δωμάτιο που είδαμε από κάτω που έχει καταρρεύσει. Παιδιά, πηγαίνουμε τείχο-τείχο και πατάμε πολύ προσεκτικά για να μην βρεθούμε κάτω. Εδώ έχει ένα δωμάτιο που δεν μπορείς να περάσεις. Το πάτωμα είναι μισοδιαλυμένο και με τρύπες, οπότε δεν θα συνεχίσουμε από αυτή τη μεριά. Λοιπόν, πριν περάσουμε στο λόμπι του σπιτιού, θα περάσουμε και από αυτή τη μεριά για να δούμε τι έχει. Σαν σαύρα πέρασα. Ωρε φίλε! Από εδώ είναι extreme. Εντάξει, ένας ευρύχωρος χώρος, χωρίς έπιπλα φυσικά, λείπουν ακόμα και τα καλώδια έχουν ξυλώσει. Πολύ πιθανό για να πουλήσουν το χαλκό. Δείτε εδώ. Εδώ θέλω να πιστεύω ότι, καθώς είναι πάρα πολύ μεγάλο το μέρος, ότι φιλοξενούσε κάποιο σαλόνι, ήταν το καθιστικό, κάποια τραπεζαρία που τρώγανε εδώ, δεν ξέρω. Πάντως είναι τεράστιο και δείτε πόσο μεγάλο είναι. Ένα μπάνιο, λογικά θα έχει κάνα 2 σίγουρα τόσο μεγάλο σπίτι. Και εδώ κάτι αντίστοιχο με το προηγούμενο, καθώς και εδώ μάλλον ψήνανε κάτι, γιατί έχει από πάνω τρύπα για να περνάει το φουγάρο κλπ. Και εδώ λογικά ήταν ένας νηπτήρας που έπλαιναν τα πιάτα και είχαν αυτή την απίστευτη θέα. Οι μύθοι για το αρχοντικό και οι ιστορίες είναι δεκάδες και φρικιαστικές. Ωστόσο, η θεωρία που επικρατεί για το θάνατο των παιδιών του είναι αυτή για τη Σαύρα. Όμως, πολλοί λένε ότι θανατώθηκαν από την ίδια του την υπηρέτρια των παιδιών για να κληρονομήσουν μετέπειτα το σπίτι συγγενικά του πρόσωπα. Όμως η πιο επικρατέστερη θεωρία ως σήμερα είναι ότι τα παιδιά του έχασαν τη ζωή τους από φυματίωση. Κοινωνικό εποχικό νόσημα. Όπως βλέπετε, το κτίριο είναι τριόροφο και η σκάλα είναι ξύλινη και στριφοκυριστή, η οποία, παιδιά, δεν πιστεύω ότι με αντέχει. Αλλά σιγά σιγά θα προσπαθήσω να ανέβω γωνία-γωνία και ευελπιστώ να με αντέξει. Αν δείτε, κάποια κομμάτια είναι ξεχωλημένα. Οι γωνίες δηλαδή είναι σχεδόν στον αέρα. Εν τέλει ανέβηκα μπουσουλώντας και πάρα πολύ προσεκτικά στον πρώτο όροφο, ο οποίος φιλοξενούσε 9 δωμάτια και 2 λουτρά. Λοιπόν, παιδιά, το πρώτο δωμάτιο είναι εντελώς διαλυμένο και δεν έχει απολύτως τίποτα. Εννοείται δεν θα πλησιάσω. Όπως και το ταβάνι είναι διαλυμένο. Όπως και το δεύτερο δωμάτιο επίσης, καραδιαλυμένο και δεν έχει τίποτα. Αλλά μιλάμε, πριν χρόνια πρέπει να ήταν βιλάρα αυτό. Δείτε λίγο λεπτομέρειες και τοιχογραφίες στο ταβάνι. Δυστυχώς, όπως βλέπετε με το πέρασμα του χρόνου, η κατάστασή του είναι τραγική και άκρως επικίνδυνη για εμάς. Παρότι έχει χαρακτηριστεί διατηρηταίο από τη Μελίνα Μερκούρη το 1985. Εδώ μάλλον ήταν το υπνοδωμάτιο, καθώς έχει ένα διαλυμένο, απολιθωμένο κρεβάτι και νομίζω ότι είναι και το πιο ωραίο δωμάτιο ως τώρα, καθώς έχει θέα και μπαλκονάκι έξω που βλέπεις το βουνό και τα πάντα. Και για να καταλάβετε πόσο παλιό είναι το σπίτι, αυτά ήταν τα δοκάρια της εποχής. Ένα παλιό ξύλο και από πάνω άλλα ξύλα με καρφιά και ξέρω εγώ τσιμέντο τι βάζανε. Εντάξει, δεν είμαι και μηχανικός, σεισμολόγος είναι οκ. Αλλά ναι, πάμε.
Κάποια δωμάτια μάλιστα είχαν καταστραφεί πλήρως και το μόνο που μπορούσες να διακρίνεις, εκτός από τα ξεκολλημένα ταβάνια, ήταν κομμάτια από κουφώματα από τις πόρτες, πρόκες, τούβλα και μπάζα. Το επόμενο δωμάτιο φαίνεται ότι δεν έχει υποστεί κάποια ρήξη το πάτωμά του, αλλά δείτε πώς κάνει κοιλιά και ανά πάσα στιγμή, αν πατήσει κάποιος, θεωρώ ότι θα βρεθεί στο πάτωμα. Και λίγα μέτρα πιο κάτω. Λοιπόν, με κίνδυνο της ζωής μου, θέλω να σας δείξω το μπαλκονάκι, το οποίο μπαλκονάκι είναι όλο χειροποίητο και στο χέρι. Δείτε, παιδιά, γιατί τέτοια μπαλκονάκια δεν θα ξαναδείτε ποτέ. Επίσης, βλέπετε, έχει έναν ακόμη παλιό πύργο, και εκείνος έχει τη δική του ιστορία, ωστόσο σίγουρα εκείνος δεν είναι στοιχειωμένος. Είμαι από τα άτομα που δεν πιστεύουν με τίποτα σε φαντάσματα, σε οντότητες που παρουσιάζονται και γενικά σε βίντεο, πιστεύω ότι όλα είναι μούφα. Ωστόσο φοβάμαι λίγο μην χτυπήσουμε ή πέσει κάτι στο κεφάλι μας. Αλλά για φαντάσματα κλπ. No way. Θα δούμε. Εδώ είχε 2 μπάνια. Νούμερο 1 μπάνιο. Και νούμερο 2. Σύνολο τώρα 3. Και εδώ μια μεγάλη κρεβατοκάμαρα. Και η μόνη πόρτα που είδαμε σε κάποιο δωμάτιο και η μόνη κλειστή. Δεν έχει κάτι ευτυχώς. Έχει μόνο ένα μικρό κρεβατάκι. Θεωρητικά θέλω να πιστεύω ότι ήταν κάποιος δόμας που φιλοξενούσε επισκέπτες. Ανεβαίνοντας στον επόμενο όροφο και τελευταίο θέλω να πιστεύω, θέλω να σας πω ότι κακοδαιμονίες συνέχισαν μετά το θάνατο των παιδιών του κοντού και επόμενες οικογένειες που έμεναν μέσα πάλι δεν είχαν και την καλύτερη τύχη. Ένας μηχανικός είχε χάσει τη ζωή του πέφτοντας από μια σκάλα, που πολύ πιθανό να είναι και ατύχημα φυσικό, αλλά ποιος ξέρει. Σκάσει. Δεν ήταν πολύ καλό timing που διάλεξες να το πεις αυτό για τη σκάλα. Ισχύει. Ο πάνω είναι πολύ extreme, φίλε. Νομίζω είναι η κατάλληλη ώρα πριν ανεβούμε στον τελευταίο όροφο να κάνετε subscribe στο κανάλι μου και εγώ από πλευράς μου θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Είναι δωρεάν, πάτα το ρε φίλε. Παιδιά, είναι όλο διαλυμένο. Ταβάνι, οκ. Με ξυλάκια. Με ξυλάκια. Σταθεροποιείται. Ωρε φίλε. Όλο διαλυμένο. Αλλά πιστεύω ότι ήταν τρομερή σπιταρών. Δείτε εδώ. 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 Σοφίτα. Εδώ θέα. Τρομερή. Πρόκες, σκουπίδια. Τούβλα, μπάζα, γενικά διαλυμένο. 5 δωμάτια υπήρχαν εν τέλει και ένα λουτρό και εκεί έμεναν οι 3 υπηρέτριες όταν η οικογένεια κοντού είχε το σπίτι. Ο τρίζει μαλακία. Έχει και ένα στραγγιστό γιαούρτι, αν πεινάς. Πολύ επικίνδυνο, παιδιά, χωρίς πλάκα. Full creepy ρε φίλε. Βράδυ ειδικά εδώ μέσα. Όπου θα ακούμε το αεράκι, θα ακούω και θα τρομάζεις. Θα νομίζω ότι κάποιος είναι. Κατεβαίνοντας τη σκάλα πολύ προσεκτικά. Δείτε πως είναι ένας παλιός πίνακας, Το συγκεκριμένο έχει κατασκευαστεί από έναν Ιταλό. Αφού εξερευνήσαμε πλήρως το χώρο και αποκτήσαμε μια καλή εικόνα για την κατάσταση του κτηρίου, έτσι ώστε να ξέρουμε τι θα πρέπει να προσέχουμε το βράδυ που θα το ξαναεπισκεφθούμε, μαζέψαμε τα πράγματά μας και βγήκαμε με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που είχαμε μπει. Η ώρα είναι 6:30 και βρισκόμαστε στο παλαιό νεκροταφείο του Βόλου. Και έχουμε έρθει για να βρούμε το μνήμα των παιδιών κοντού. Είναι λίγο δύσκολο να το βρούμε, αλλά νομίζω ξεχωρίζει και θα είναι σαν μνημείο. Οπότε το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε πριν βραδιάσει είναι να βιαστούμε. Άρχισα να περπατάω πολύ προσεκτικά γύρω από τα μνήματα, μην τυχόν πατήσω κάπου που δεν πρέπει και να ψάχνω παντού γύρω μου για τον ξεχωριστό οικογενειακό τάφο της οικογένειας. Εν τω μεταξύ, αυτό που μου έκανε εντύπωση είναι ότι τα περισσότερα μνήματα είναι παρατημένα, ρε φίλε. Διαλυμένοι, τάφοι, απεριποίητοι, πουθενά λουλούδια. Η έκταση του παλαιού νεκροταφείου του Βόλου ήταν τεράστια και τα μνήματα τριγύρω εκατοντάδες. Και όσο νύχτωνε, τόσο λιγόστευαν και οι ελπίδες για να τον βρούμε. Ώσπου. Λοιπόν, είναι στο πιο κεντρικό σημείο. Παιδιά, είναι ολόκληρη η αναπαράσταση του μύθου. Και προσπαθήσαν να το κρατήσουν έτσι, ούτως ώστε να περάσει όσο περισσότερο γίνεται αυτή η εκδοχή. Γενικά βλέπετε ότι είναι η τραπεζαρία από το σπίτι. Ένα φοβερό γλυπτό και κάπου πρέπει να φαίνεται και ένα κανατάκι στο οποίο έπεσε μέσα η σαύρα ή πιάνε τα παιδιά τέλος πάντων από το γάλα και δηλητηριάστηκαν. Είναι ακραίο, η οικογένεια Νικολάου Κοντού το γράφει και πάνω και κάπου πρέπει να έχει και τη σαυρούλα. Εδώ γράφει Ελένη, το ένα παιδί του, το άλλο Κωνσταντίνος και εδώ πρέπει να έχει το τρίτο όνομα. Ακραίο. Ακραίο. Το οποίο σκεπάζεται με μια κουβερτίτσα και φαίνεται το μισό.
κάτι σε κάτι είναι. Δεν το πιστεύω, ρε φίλε. Το ταφικό μνημείο είναι κατασκευασμένο από υψηλής ποιότητας μάρμαρο και πάνω στην επιφάνεια του τραπεζιού της αναπαράστασης υπάρχει μια άρπα. 3 κλειστά βιβλία τοποθετημένα το ένα πάνω στο άλλο και δίπλα τους ένα ανοιχτό βιβλίο. Επίσης λίγα μαρμαρωμένα λουλούδια και ένας χάρτης της Ελβετίας, όπου είχε σταλεί η μικρή του κόρη Ελένη σε σανατόριο, καθώς τότε δεν υπήρχαν ακόμη στην Ελλάδα. Και αυτό που με δυσκόλεψε αρκετά να το εντοπίσω ήταν το μικρό σαμιαμίδι. Μετά από αρκετή ώρα ψαξίματος, με τόσες λεπτομέρειες που έχει, ψάχνοντας ένα σαμιαμίθι, το σαμιαμίθι και καλά του μύθου, το βρήκαμε επιτέλους και παιδιά πραγματικά δεν έχω δει ποτέ μου πιο περίεργο τάφο. Φυσικά συμβολίζει ένα τραγικό θάνατο μιας ολόκληρης οικογένειας. Γιατί μιλάμε για 3 νέα παιδιά. Ευελπιστώ να έχουν αναπαυτεί εν ειρήνη και να μην ξεχνάμε να είμαστε άνθρωποι, να προσφέρουμε, καθώς όλοι θα βρεθούμε κάτω από το χώμα. Είτε είσαι πλούσιος είτε είσαι φτωχός, την ίδια κατάληξη θα έχουμε. Τα παιδιά του Νικολάου Κοντού στην πραγματικότητα πέθαναν από φυματίωση και όχι από δηλητηριασμένο γάλα και σαμιαμίδια. Η κοινωνική θέση όμως της οικογένειας Κοντού ήταν τέτοια που έκανε αδύνατη την παραδοχή πως τα παιδιά τους πέθαναν από την ίδια αρρώστια που πέθαναν και τα παιδιά φτωχών οικογενειών εκείνη την εποχή. Διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για ένα πανεύκολο, πεντανόστιμο και γρήγορο γευματάκι που θα φτιάξουμε τώρα μαζί. Αρχικά θα ρίξουμε ένα σκουπ πρωτεΐνης Pure Isolate φράουλα ή αλατισμένη καραμέλα ή σοκολάτα φουντούκι. Αυτές είναι οι αγαπημένες μου και αυτή είναι η αγαπημένη μου πρωτεΐνη που χρησιμοποιώ σε καθημερινή βάση και δεν την αλλάζω με τίποτα. Και ένα σκουπάκι σοκολατένια αλεσμένη βρώμη που επίσης χρησιμοποιώ σε καθημερινή βάση στο πρωινό μου ή σε κάποιο άλλο γεύμα της διατροφής μου. Τα προϊόντα και άλλα 6.000 διαφορετικά θα τα βρείτε φυσικά από το χορηγό μου που δεν είναι άλλος εκτός της gymbeam.gr. Εκεί θα βρεις ό,τι πραγματικά σου λείπει και μην ξεχνάς στο τέλος της παραγγελίας σου να βάλεις τον κωδικό έκπτωσης και στήριξης για να συνεχίσει το κουπί μου Γιαννέλης 5. Φυσικά να μου στείλεις και την παραγγελία σου γιατί κάθε μήνα τέλος του μήνα κληρώνω κουπονάκι αξίας 100 ευρώ για να πάρεις οτιδήποτε θέλεις από το site. Ευχαριστώ για όλα, είμαι πραγματικά ευγνώμων, θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Αφού πρώτα πιω την πρωτεΐνη μου. Σαλίλα πάουσινα. Για τις επόμενες 4,5 ώρες αυτό που έζησα στο Βόλο ήταν πραγματικά απίστευτο και ποτέ δεν φανταζόμουν πως θα φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Συγκεκριμένα έκανα live μετάδοση από το κέντρο του Βόλου μέχρι να βραδιάσει για τα καλά και να γυρίσουμε στη βίλα μας και η αγάπη που έλαβα πραγματικά δεν περιγράφεται. Φυσικά μετά από ένα σημείο ένιωσα λίγο σαν τον Ice Speed καθώς κάποια παιδιά το παράκαναν λίγο δημιουργώντας μια μικρή αναστάτωση γύρω μου, αλλά και στη live μετάδοση. Παρ' όλα αυτά το διαχειρίστηκα πολύ καλά και είμαι πραγματικά ευγνώμων και θέλω να πιστεύω ότι θα κάνω το ίδιο και σε όλη την Ελλάδα αργά ή γρήγορα. Η ώρα είναι 2 και 10 και πάμε να διενυκτερεύσουμε μέσα. Το πιο δύσκολο part νομίζω της ημέρας. Θα μπούμε από αυτή την πόρτα τώρα. Σαν το σπίτι μας. Έλα πετράκι, έλα. Έτσι, όσο πιο αθόρυβα μπορούσαμε, εισήλθαμε στο κτίριο και πάλι από το υπόγειο. Είμαστε μέσα, τα σκυλιά γαυγίζουν και πάμε να εξερευνήσουμε το στοιχειωμένο κτίριο τη νύχτα. Το πρώτο πράγμα που άρχισα να ψάχνω ήταν ένα ιδανικό μέρος για να κοιμηθώ εκεί. Ιδανικά χωρίς να μπάζει από παντού και κυρίως χωρίς να κινδυνεύω. Και μπαίνοντας μέσα, αυτό που συνειδητοποίησα ήταν ότι... Να σας πω την αλήθεια, δεν φοβάμαι κάτι, ούτε νομίζω ότι θα δούμε κάτι ανησυχητικό ή στοιχειωμένο, αλλά για να έχουμε ολοκληρωμένη άποψη, σαφέστατα πρέπει να περάσουμε τη νύχτα μέσα. Προσέχω που πατάω 10 φορές περισσότερο από το πρωί, γιατί τώρα η ορατότητα όσο να είναι χειρότερη. Το μόνο ανησυχητικό είναι τα σκυλιά. Πολύ προσεκτικά, δεύτερη φορά σήμερα. Κουνάει. Η αναζήτηση του άγνωστου, η αίσθηση της ανακάλυψης και η φαντασία που οργιάζει, καθώς σκέφτεσαι τις ιστορίες που έχουν διαδραματιστεί εκεί, οι άνθρωποι που έχουν χάσει τη ζωή τους, η μύθη και η μυρωδιά της υγρασίας και της φθοράς, δημιουργούν μια ατμόσφαιρα που ναι μεν είναι τρομακτική, αλλά παράλληλα είναι και πολύ μαγευτική. Πάμε να ψάξουμε για φαντάσματα, οντότητες κλπ. Η κλειστή πόρτα. Είναι κανένας εδώ. Δεν έχουμε μηχανήματα EMS, γιατί δεν πιστεύω σε αυτά τα πράγματα, όπως σας είπα. Οπότε ναι, πάμε να ψάξουμε για φαντάσματα και το πνεύμα του κυρίου Κοντού. Ένα μύθο και μια ιστορία που δεν μοιράστηκα ακόμη μαζί σας είναι ότι ο Κοντός αυτοκτόνησε μέσα στο κτίριο λίγο μετά αφότου σκότωσε την υπηρέτρια. Φήμες, ιστορίες, ποιος ξέρει. Ψάχνοντας πιθαμή προς πιθαμή τον επάνω όροφο, αποκλείσαμε αρχικά το ενδεχόμενο να μείνουμε εκεί και στη συνέχεια εξετάσαμε την ύπαρξη κάποιου φαντάσματος, το οποίο επίσης αποκλείσαμε. Να ελέγξω τη σοβαρότητα της κατάστασης, κύριε Πέτρο. Και στο πάνω μέρος πήγαμε πάλι μόνοι μας, σιγά σιγά να βρούμε το... Τι, κάτι ακούστηκε.
Η σκάλα είναι. Το πνεύμα του Κύριου Κοντού. Όχ, τώρα δεν έχω φως όμως. Full creepy, κύριε Κοντέ. Με συγχωρείτε. Θέλω να δείξω την ιστορία σας παντού. Δεν έχει κάτι μάκες. Όπως βλέπετε. Για καλή μου τύχη ούτε από τα δωμάτια των υπηρετριών φαινόταν κάτι ανησυχητικό. Προχωράμε σιγά σιγά. Όσο να είναι, χωρίς τον Πέτρο εδώ όμως, σε πιάνει μια ανατριχύλα. Έρχομαι, Πέτρο! Άμα γλιστρήσω, φίλε, είναι φουλ σκονισμένα. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Κατεβαίνοντας και φτάνοντας κάτω, το πρώτο πράγμα που είπα στον Πέτρο ήταν Good, δεν έχει τίποτα. Ξανά βόλτες. Ξανά. Πρώτο μόνο που παρατήρησε είναι ότι σβήνει ο φακός. Λες, με την μπαταρία. Λες δεν είναι επειδή τον πήρε 5 ευρώ από την Ομόνια. Ναι. Αυτό που δεν έβγαινα τη μέρα στα μπαλκόνια και προτίμησα να βγαίνω τη νύχτα. Λοιπόν, πάμε να στρώσουμε. Θες λίγο τι ωραίες γυψοσανίδες. Καλά, δεν νομίζω ότι είναι της παρούσης, αλλά... Και δεν είναι σίγουρα γυψοσανίδες. Για ποιος? Και δεν είναι σίγουρα γυψοσανίδες. Να. Πέτρο, δες λίγο τη σκάλα, έτσι σ' αρέσει. Πω. Άκουσες κάτι? Όχι. Τι άκουσες? Τίποτα ρε, τώρα με όλα ό,τι χτυπάει θα νομίζω ότι κάτι ακούγεται. Πρόσεχε, πάτα σε καθαρά σκαλιά για να μην γλιστρήσεις. Εν τέλει, το πιο ασφαλές μέρος για να μείνουμε ήταν το λόμπι. Αν και έμπαζε αέρα σχεδόν από κάθε γωνία του, τουλάχιστον δεν κινδυνεύαμε να καταρρεύσει το πάτωμα όσο κοιμόμασταν, ούτε να πέσει κάτι στο κεφάλι μας. Έτσι, αρχικά τοποθετήσαμε στο πάτωμα ένα στρώμα και έπειτα ανοίξαμε το sleepy bag ώστε να κοιμηθώ. Ενώ ο Πέτρος. Είσαι πολύ τυχερός. Έχουνε κάτσει 4-5 αδέσποτα σκυλιά ακριβώς έξω από την πόρτα του αρχοντικού εδώ πέρα. Οπότε έτσι και κάνω να βγω, με φάγανε. Οπότε καλύτερα εδώ. Ωστόσο, αυτό που θα πω εγώ είναι ότι δεν φοβάμαι καθόλου, αλλά δεν μπορείς να κοιμηθείς εδώ, ρε φίλε. Μπαίνει φως, ότι πάνω κοιτάς και είναι διαλυμένα τα πατώματα, οι οροφές, η σκάλα τρεμοπαίζει. Από παντού παίρνει ρεύμα, ακούγονται μικροθόρυβοι. Δεν υπάρχει πώς να κοιμηθείς. Απλά κάνεις υπομονή να ξημερώσει και τραβάς το κουπάκι σου. Σαν το σπίτι, την κουβερτούλα, τη ζεστούλα και την καθαριότητα δεν έχει. Κάτι τέτοιες στιγμές θα εκτιμάς λίγο περισσότερο, ρε φίλε. Την κοπελίτσα σου, γαλίτσα και αντιγεια. Πάλι καλά που φοβόταν τα σκυλιά και έμεινε να μου κάνει παρέα, γιατί αλλιώς θα κοιμόταν στο αμάξι μέχρι να ξημερώσει, όπως είχαμε κανονίσει για να μην τον ταλαιπωρήσω. Την επόμενη ώρα την περάσαμε συζητώντας και περιμένοντας απλά να ξημερώσει και να φύγουμε, ευελπιστώντας ότι η βραδιά θα κυλήσει ήρεμα και ήσυχα, κλείνοντας έστω για λίγη ώρα τα μάτια μας. Η ώρα είναι 3 και όσον αφορά το βαθμό δυσκολίας, με βάση τα 3 στοιχειωμένα που έχω επισκεφθεί και έχω μείνει μέσα, νομίζω αυτό είναι το πιο light και το πιο εύκολο. Απλά δεν μπορώ να κοιμηθώ. Αυτά. Θα κάνουμε υπομονή και βλέπουμε. Μπορεί να ανατραπούν όλα. Η ώρα είναι 5. Η κατάσταση που βλέπετε δεν είναι και η καλύτερη. Και περιμένουμε να ξημερώσει. Με τρομερό κρύο που έχουμε φάει, πραγματικά πονάνε τα κόκαλά μου. Και να φύγουμε από εδώ πέρα. Έχω κοιμηθεί καθόλου. Είναι εκπληκτικό πως ένα τόσο επιβλητικό αρχοντικό με τόσο μεγάλη ιστορία παραμένει ανεκμετάλλευτο, παρόλο που είναι απαραίτητο για να θυμούνται οι επόμενες γενιές. Ας ελπίσουμε ότι μια μέρα θα ανακτηθεί και θα φωτιστεί ξανά με τη ζωή που του αξίζει. Απίστευτη εμπειρία, έφτασε στο τέλος. 6 και 20 ακριβώς, καθόλου φαντάσματα, καθόλου στοιχειωμένο, και αυτό ήταν το βίντεο και ελπίζω να σας άρεσε. Like, subscribe και τα καταφέραμε και σήμερα.